Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Θυμίαμα. Μία θυσία που κάνουμε στο Χριστό. Είχαμε πει παλιότερα για την κανδύλα. Θα πούμε σήμερα για το θυμίαμα. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχουμε χύμα θυμίαμα. Ας πάρουμε λίγο. Πάρουμε λίγο αυτό και γιατί τελειώνει το παλιό και έγινε σιγά σιγά, ας πάρουμε καινούριο. Μία θυσία που κάνουμε στον Κύριο ημών Ιησού Χριστό, το θυμίαμα. Τα υλικά για να θυμιατίσουμε είναι ένα θυμιατό, αυτό εδώ πέρα, καρβουνάκια και θυμίαμα. Τώρα αυτά τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε για να θυμιατίσουμε πρέπει να είναι καθαρά, χύμα πρέπει να είναι. Να μην έχουν μπει μέσα σε συσκευασία με barcode 3W, QR code, άλλη μαύρη ταινία του Αντιχρίστου. Να είναι καθαρά. Όλα πρέπει να είναι καθαρά, άνθρωποι. Πρέπει να ψάξουμε πολύ καλά να βρούμε που πουλάει χύμα υλικά, γιατί πρέπει να θυμιατίζουμε. Άμα δεν βρούμε, δεν θα θυμιατίζουμε, αλλά πρέπει να ψάξουμε να βρούμε. Κάτι πρέπει να ψάξουμε. Ωραία. Πώς θυμιατίζουμε? Το έχουμε το θυμίαμα, όποτε θέλουμε το ανάβουμε. Δεν ισχύει κάποιοι που λένε ότι δεν πρέπει να θυμιατίζουμε μετά την δύση του ηλίου. Αυτό δεν ισχύει. Μπορούμε όποια ώρα θέλουμε να θυμιατίζουμε. Με το θυμίαμα φεύγουν οι δαίμονες, άνθρωποι, οπότε καλό είναι κάθε μέρα όσοι έχουν βρει χύμα, θυμίαμα και καρβουνάκια να να ανάβουν καρβουνάκι, να βάζουν θυμίαμα, να καίνε θυμίαμα και να θυμιατίζουν το σπίτι, τις γωνίες του σπιτιού και τα παράθυρα, λέγοντας Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, σταυρώνοντας και λέγοντας στις γωνίες του σπιτιού και στα παράθυρα Κύριε Λέησον, και στην πόρτα ή μπαλκονόπορτα και στην πόρτα. Να θυμιατίζουμε κάθε μέρα όσοι έχουν. Όσοι δεν έχουν, ο Θεός δεν είναι αμαρτία να μην θυμιατίζεις, αλλά καλό είναι όσοι έχουν να θυμιατίζουν. Όσοι έχουν χύμα τέτοιο και να ψάξουν σε εκκλησιαστικά είδη, αλλού, να ψάξουν. Καλό είναι να ψάξουμε να βρούμε χύμα. Ο ίδιος έχω βρει. Και πρέπει να ψάξετε κι εσείς, άνθρωποι, καλά για να θυμιατίζετε. Αυτά ήθελα να πω, πρέπει να είναι χύμα, να μην προσφέρουμε όπως είπαμε παλιότερα για την κανδύλα, έτσι λέμε και για το θυμίαμα, να μην προσφέρουμε θυσία με barcode στον Χριστό, διότι είναι αμαρτία να το κάνουμε αυτό, χύμα πάντα.